Γεια σας παιδιά, Όρφεδο. Σήμερα θα κάνουμε Life Hacks Part 2. Όχι, αυτό είναι 4. 2. Και αυτή τη φορά θα δοκιμάσω όλα τα Life Hacks. Και αν όχι όλα, κάποια από αυτά. Οπότε πάμε να δούμε το πρώτο Life Hack. Οκ, δεν χωράει ένα παπούτσι. Και βάφει το δάχτυλο. Αχα. Και τώρα μου λες αυτό, δεν θα το καταλάβει κανένας. Οκ. Να σε ρωτήσω κάτι. Θέλεις κάτι να φας? Όχι, όχι, τίποτα δεν θέλω. Τι, βλέπεις κάτι παράξενο? Δεν νομίζω να βλέπεις κάτι περίεργο. Εντάξει. Δεύτερο life hack. Οκ, πάει να φάει Δημήτρη. Ακά. Τι κάνει? Ρε, έλυσε όλα μας τα προβλήματα. Κάτσε, πάω τώρα να το δοκιμάσω, έρχομαι. Όπα, να δούμε τώρα. Επειδή δεν έχω σφυρί, έχουμε κουτάλι και άλλο κουτάλι. Έλα τώρα. Έλα, τίποτα δεν έπαθε. Τρίτο life hack. Οκ, προλαστιχάκι. Τα βάζω στις ρόδες της βαλίτσας. Γιατί? Γιατί όμως να το κάνω αυτό, για να βρωμίζουν οι ρόδες, ξέρω εγώ. Οκ, έχω λαστιχάκι, ας το δοκιμάσω. Όπα, έλα. Ωραία. Επειδή δεν έχω βαλίτσα, έπρεπε να πάρω τη σχολική μου τσάντα και πήρα δύο λαστιχάκια. Τώρα ένα είναι όπως το βίντεο, δηλαδή είναι μεγάλο έτσι, αλλά το άλλο είναι μικρούλι. Δεν ξέρω, θα δουλέψει, δεν έχω δει. Λοιπόν, εδώ έχουμε τάλια. Λοιπόν, έχουμε τις ρόδες. Έλα, θα προσπαθήσω τώρα να το κάνω λίγο πιο εδώ. Ωραία. Λοιπόν, κάτι τέτοια θα έκανε. Κάτι τέτοια. Και το έβαλε μέσα. Έτσι το... Fail, μεγάλο fail. Fail, μεγάλο. Επόμενο. Τέταρτο life hack. Οκ, τρώει μπέργκερ και δεν... Μαθηματικά δεν έκανες, ανθρωπέ μου. Ανθρωπέ μου. Έχεις κανένα πρόβλημα στη ζωή σου, σε ενοχλεί κάτι? Ή απλά έχεις πρόβλημα στον εγκέφαλο? Γιατί να το κάνεις αυτό? Πες στους ανθρώπους να σου βάλουν κατευθείαν μέσα. Ή έστω βάλ' το σε ένα πιάτο και μετά. Πέμπτο και τελευταίο life hack. Οκ, mom hack. Δεν είμαι μητέρα, αλλά ούτε πατέρας. Τι κάνει? Και είναι σε σαπούνι. Τώρα δεν είμαι μητέρα για να το δοκιμάσω, αλλά ίσως αρέσει την Ελληνίδα μάνα. Μισό λίγο. Μάνα! Αχ, τι θέλει πάλι το χαζό. Ναι! Κοίτα λίγο αυτό το βιντεάκι. Γιατί? Εμείς σε μάνα. Γράφει κανονικότατα εδώ, ότι είναι για τις μάνες. Να δω πάλι αυτή τη βλάκια. Για δες. Τι είναι αυτό? Όπα, όχι, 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 μάνα, όχι. Γιατί πρέπει να κάνω react σε τέτοια βίντεο? Και για να σας δείξω πόσο εύκολο είναι να το φτιάξετε, ελάτε, θα κάνω κι εγώ ένα, δικό μου.
Συγχαρητήρια! Τα κατάφερες και επιβίωσες μέχρι το τέλος του βίντεο. Συγγνώμη που είχα αρκετό καιρό να βγάλω βίντεο. Απλά έκανα μια δικαιολογία τώρα. Δούλευα πάρα πολύ σκληρά. Και δεν είχα καθόλου χρόνο. Τι λέω. Όπως πάντα μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!